Βρισκόμαστε στα μονοπάτια του δίπλα στο ναυπείο. Το τοπίο δεν είναι καθόλου μονότονο. Εντάξει, πάμε καλά μέχρι τώρα. Εντάξει είμαστε. Η βάρκα επάνω έχει γίνει αμφίβιο. Πατράχη για την ακρίβεια. Εντάξει. Η βάρκα είναι πάνω μας εδώ, έτσι βλέπετε. Ωραία. Αυτό είναι ένα τούνελ. Εντάξει, μην πανικοβάλλεστε, θα βγούμε ζωντανοί, βλέπω πώς το τέλος, πώς το τουνέλ. Ναι, εντάξει, είμαστε μια χαρά, ωραία.